Πω γαμώ τη μάνα μου. Γαμώ τη μάνα σου ρε πούστη. Τι είναι αυτά που φοράς? Μαλάκα είναι οι καπότες που μου έδωσες. Σε ευχαριστώ πολύ παλιοκαριόλι. Κοίτα. Πώς το κάνεις αυτό? Πρώτα το χώνω στον κόλο μου και μετά μου δίνει. Πω ρε μαλάκα τι θες σήμερα? Μαλάκα θα γαμίσω. Εντάξει, ετοιμάζομαι. Ευχαριστώ. Μπες στη σειρά. Σ' αρέσει αυτό ρε μαλάκα? Δεν ξέρω. Μαλάκα και είναι αυτό. Και αυτό. Σ' αρέσει αυτό, ναι, όχι και αυτό, ναι, είμαι πολύ μαλάκες μαζί. Θα έχω στο κεφάλι μου. Δεν γίνεται. Δεν τα χωράνε. Αυτά χωράνε. Με τα αυτιά μου θα μπουνε. Βοήθεια. Είμαι τρελός. Βοήθεια. Δεν πάω καλά. Πω μαλάκα πουσταρά. Δεν θα βγάλω ποτέ αυτές τις καπότες από τον κόλο μου. Μου αρέσουν τόσο πολύ. Ναι ρε μαλάκα, θα κόψω την πίπα. Ο μαλάκας παρέας. Τι καπότες σου ξεφουσκώνουνε. Πάω να τους πάρω. Πώς βρωμάει έτσι. Θα τα κάνω κολόχαρτα. Ρε μαλάκα. Τι θες? Όχι ρε γάμο το σπίτι σου έχασα τις καπότες. Όχι ρε πούστη μου όχι. Δεν πειράζει αγόρι μου, δεν πειράζει. Πειράζει ρε μαλάκα, τι θα κάνω τώρα στον κόλο μου. Είσαι καριόλης, πούσταρα, γάμο το σπίτι σου. Τι θα κάνω? Τι θα κάνω γάμο τη μαλακία μου, τι θα κάνω? Έλα παιδί μου δεν πειράζει, έχω κάτι άλλες καπότες μικρότερου μεγέθους. Τι να τις κάνω, τις χωρίς τον κόλο σου? Κάτι τέτοιο, μπάρτες, ορίστε. Είναι για τον Μπούτσο. Γιατί ρε, γιατί είναι για τον Μπούτσο? Γιατί είναι σαν και εσένα. Πάω να γαμηθώ τώρα. Άσε μη ζυγώ. Το καημένο, δεν έχει καπότες. Ψήνε το μαλάκας. Τι θες ρε πορσέ? Τι θέλεις? Θέλω ένα πούλο. Τι θέλεις? Ένα πούλο. Παρακαλώ. Ένα πούλο παρακαλώ. Δεν το κατάλαβα. Κατάλαβα κύριε Καμπούζη, ένα πούλο.